Καλό σας βράδυ. Η Πολωνία έχει το αρχαιότερο σύνταγμα της Ευρώπης και η επέτειος από την καθιέρωσή του τιμάται ως εθνική ημέρα της χώρας. Η επέτειος τιμήθηκε με δεξίωση που έθεσαν χθες το βράδυ ο επιτετραμένος και ο επίτιμος Γενικός Πρόξενος της Πολωνίας. Δεξίωση με αφορμή την επέτειο καθιέρωσης του πρώτου συντάγματος της Πολωνίας στις 3 Μαρτίου του 1971 παρέθεσαν χθες το βράδυ ο επιτετραμένος της Πολωνίας στην Κύπρο Μάριους Τομαζεύσκι και ο επίτιμος Γενικός Πρόξενος Λουκής Παπαφιλίππου μετά των συζύγων τους. Το Δημοκρατικό Σύνταγμα της Πολωνίας είναι το αρχαιότερο στην Ευρώπη και δεύτερο στον κόσμο μετά από αυτό των ΗΠΑ, εξήγησε ο επιτετραμένος της Πολωνίας και αναφέρθηκε στους επιπρόσθετους λόγους γιορτής για τον πολωνικό λαό. This year we have more reason to celebrate the 25th anniversary of the first free elections in the Eastern Europe, the 15th anniversary of the accession to NATO, and of course the 10th anniversary of the accession to the European Union. Τον πρόεδρο της Δημοκρατίας εκπροσώπησε ο Υπουργός Εξωτερικών Ιωάννης Κασουλίδης, ο οποίος αναφέρθηκε στη σημασία που έχει για την Κύπρο η στήριξη της Πολωνίας, αναφορά την οποία έκανε και ο επίτιμος Γενικός Πρόξενος της Πολωνίας Λουκής Παπαφιλίππου. Μπήκαμε μαζί στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Πολωνία είναι μια μεγάλη χώρα και μια χώρα που θα έλεγα εκπροσωπεί όλο το κύμα της νέας ένταξης της κεντρικής και ανατολικής Ευρώπης. Με την Πολωνία έχουμε άριστες σχέσεις. Οι προσωπικές μου σχέσεις με τον κύριο Σικόρσκι, τον ομόλογο μου, είναι πάρα πολύ καλές. Γι' αυτόν τον λόγο θα πραγματοποιήσω και επίσκεψη στην Πολωνία τις 2 Ιουλίου, γιατί υπάρχουν τομείς συνεργασίας που μπορούμε να το κάνουμε μαζί. Η Πολωνία είναι η νέα μεγάλη ανερχόμενη χώρα της Ευρώπης και η Πολωνία θέλει και μπορεί να βοηθήσει την Κύπρο. Τίποτε άλλο. Είναι θέμα δικό μας. Στη διαχρονικότητα των καλών σχέσεων των δύο χωρών αναφέρθηκαν οι πρώην Υπουργοί Εξωτερικών Νίκος Τολάντης και Μάρκος Κυπριανού, καθώς και ο πρώην Υπουργός Δικαιοσύνης Κύπρος Χρυστοστομίδης. Τόνισαν ιδιαίτερα το γεγονός ότι Κύπρος και Πολωνία εντάχθηκαν μαζί στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και στη συνεργασία που ήταν επιτυχής στη συμπροεδρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης το δεύτερο εξάμηνο του 2012. Η Πολωνία υπήρξε πάντα μια πολύ φιλική χώρα. Από τον καιρό που ήμουν Υπουργός των Εξωτερικών είχαμε πάρα πολύ καλές σχέσεις. Και τώρα φυσικά είμαστε και δύο μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έχουμε κοινούς αγώνες, κοινές προσπάθειες μέσα στη μεγάλη οικογένεια της Ευρώπης. Οι σχέσεις είναι διαχρονικά άριστες και εξαιρετικές και σε δύσκολες περιόδους των δύο χωρών και ειδικά της Κύπρου, η Πολωνία βρισκόταν στο πλευρό της Κύπρου και των Κυπρίων. Από την άλλη πλευρά μπήκαμε μαζί στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στην διεύρυνση του 2004. Ήμασταν μαζί στην Προεδρία των 3 χωρών μαζί με τη Δανία, Πολωνία και Κύπρος. Άρα ακόμα και μέσα στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχουμε μια στενή και επικοδομητική συνεργασία. Χαίρομαι ιδιαίτερα να πω ότι οι σχέσεις Πολωνίας-Κύπρου ήταν πάντα πάρα πολύ καλές και έχουν ακόμη καλύτερες γίνει μετά την κοινή μας ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα θυμίσω ότι είχαμε και μια κοινή Προεδρία, Δανία, Πολωνία, Κύπρος, και μάλιστα ότι ένα πολωνικό πανεπιστήμιο έχει και μια έδρα κυπριακής ιστορίας, κυπριακής λογοτεχνίας. Από τη δική μου πλευρά θυμούμαι πολύ ευχάριστα μια επίσκεψη του Υπουργού Δικαιοσύνης της Πολωνίας, του κ. Σβιανκάλσκι, όταν ήμουν στο Υπουργείο Δικαιοσύνης, τον οποίο έχουμε εξαιρετική σχέση και διατηρώ αυτή τη σχέση ακόμη. Ελπίζω σύντομα να το δω στη Κρακοβία με μια επίσκεψη μου εκεί που έχει προγραμματιστεί. Το παρόν του στη δεξίωση έδωσαν σχεδόν στο σύνολό τους οι πρέσβεις και επιτετραμένοι ξένων χωρών που είναι διαπιστευμένοι στη Λευκοσία, κρατικοί αξιωματούχοι και οικονομικοί παράγοντες, φίλοι της Πολωνίας καθώς και Πολωνοί οι οποίοι διαμένουν στην Κύπρο. Στα πλεονεκτήματα από την εφαρμογή του Γενικού